Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Είμαστε σε αυτή τη διαδικασία του να συνεχίζουμε την ενημερωτική σας ενότητα εδώ στην τηλεόραση Best αμέσως μετά το κεντρικό μας δελτίο ειδήσεων. Και φυσικά η πολιτική κατάσταση είναι αυτή που μας είναι πρώτη στο ενδιαφέρον όλου του κόσμου, ίσως και με ένα άλλο πρόσημο τώρα στο τελευταίο χρονικό πεδίο. Ευελπιστούμε ότι σε αυτή την πορεία προς τις εκλογές θα έχετε τη δυνατότητα μέσα από τις συζητήσεις αλλά και μέσα από τις παρουσιάσεις του διακυβεύματος από την πλευρά των κομμάτων να βγάλετε και εσείς τα δικά σας χρήσιμα συμπεράσματα. Θα έχουμε τη δυνατότητα να τα πούμε τρεις νέους ανθρώπους και το χρησιμοποιώ έτσι, γιατί είναι τρεις άνθρωποι που με τον ένα τον άλλο τρόπο συνεισφέρουν στα κομματικά τους δρόμενα και την ίδια έννοια της πολιτικής. Να καλησπερίσω, έχουμε στη σύνδεσή μας τον πρόεδρο της ΔΕΠ Μεσσηνίας Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Γιάννη Δούζη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Κανελόπουλε, στους συνομιλητές μου και στους τηλεθεατές σας. Και έχουμε την δυνατότητα να συνομιλούμε απόψε και με τον γραμματέα του ΣΥΡΙΖΑ Μεσσηνίας, τον κύριο Γιώργο Μακρύ. Καλησπέρα και εσάς. Καλησπέρα κύριε Κανελόπουλε, καλησπέρα στους τηλεθεατές, στον Γιάννη τον Δούζη, έναν πολύ καλό επιστήμονα που μας λείπει, γιατί έχει υπάρξει κενό εδώ στη Μεσσηνία μας. Έφυγε από το νοσοκομείο της Καλαμάτας και στον Γιάννη τον Νικολακόπουλο, ένα νέο άνθρωπο που είναι ιδιαίτερα ελπιδοφόρο που ασχολείται μετά. Νομίζω ότι πέρα από δικηγόρος, πολύ καλός, κάνετε και για παρουσιαστής, κύριε Μακρύ. Οπότε θα μπορούσαμε να κάνουμε και μία συζήτηση κάποια στιγμή και με τα μέσα. Νομίζω ότι αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία να δούμε το τι ακριβώς, γιατί και ο ρόλος των μέσων είναι πολύ καθοριστικός, όχι μόνο σε αυτή την πορεία στην οποία βρισκόμαστε, πολύ το περισσότερο να το δούμε στην αξιολόγηση και στη διασύνδεση με τα κόμματα. Μαζί μας λοιπόν και ο κύριος Γιάννης Νικολακόπουλος, ο γραμματέας του ΠΑΣΟΚ και άλλη Μεσσηνίας. Καλησπέρα, κύριε Νικολακόπουλε. Ευχαριστώ κύριε Κανελόπουλο για την πρόσκληση. Έχω και εγώ απέναντί μου δύο πολύ αξιόλογους συνομιλητές και πιστεύω σε έναν υποδοτικό διάλογο. Να μπορέσουμε ξεκινήσω. Να βοηθήσουμε και τους τηλεθεατές σας. Με τον κύριο Δούζη να ξεκινήσω, γιατί προφανώς είμαστε σε μια πορεία που μπαίνει σε μια μεγαλύτερη και πιο εντατική κανονικότητα, θα λέει κανείς, για τα κόμματα που δεν την είδαμε το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Ποια είναι αυτή η πορεία προς τις εκλογές και τι τελικά κρίνεται σε αυτές τις εκλογές? Ναι. Κύριε Κανελόπουλε, μιλάμε για μια δύσκολη πορεία. Κατ' εμέ προς τις πιο σημαντικές κάλπες. Η 21η Μαΐου είναι μια μέρα που θα κληθούμε να αποφασίσουμε εάν θέλουμε να συνεχίσουμε η χώρα να προοδεύει, να εξελίσσεται, να αναπτύσσεται ή να γυρίσουμε πίσω σε εποχές κλειστών τραπεζών, αχρίαστων μνημονίων, λοιπόν με συνεχή αύξηση φόρων, αλλά και χάος. Σε αυτό το διάστημα λοιπόν που μας μένει 1,5 μήνας πόσος είναι, σε αυτό το διάστημα πρέπει να θυμίσουμε και να εξηγήσουμε στους πολίτες με στοιχεία ποια ήταν η Ελλάδα το 2019, ποια είναι σήμερα και ποια θέλουμε να είναι η Ελλάδα με τα επόμενα 4 χρόνια. Λοιπόν, μία είναι η κάλπη για εμάς και αυτή είναι η 21η Μαΐου. Κρίνεται το μέλλον και η αξιοπιστία της χώρας μας αυτές τις εκλογές. Πρέπει οι πολίτες να επιλέξουν τη Νέα Δημοκρατία και τον Κυριάκο Μητσοτάκη για τη διακυβέρνηση της χώρας. Θα ρωτήσω στη συνέχεια, μου βάλατε πολλά ζητήματα, αλλά νομίζω ότι μπορεί να τα σουλιάσουν και οι εκλεκτοί προσκεκλημένοι. Ο κύριος Μακρύς, για παράδειγμα, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ βάζει μια άλλη διάσταση, βάζει το δικαιοσύνη παντού και το δικαιοσύνη παντού ακούγεται και είχε και κάπως περίεργα. Δηλαδή, είμαστε σε μια χώρα στην οποία δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Κύριε Κανελόπουλε, καταρχήν, θα μπορούσα να πω ότι σε έναν βαθμό με ικανοποιεί το γεγονός ότι ο συνομιλητής μας, ο Γιάννης Οδούζης, αναφέρεται στην πρώτη κάλπη, στην 21η Μαΐου, ως σημαντική. Δηλαδή, είναι ουσιαστικά αυτό που λέει ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και ο Αλέξης Τσίπρας, ο πρόεδρός του, εδώ και πάρα πολλούς μήνες, ότι η κάλπη των εθνικών εκλογών είναι η κάλπη της 21η Μαΐου, σε αντίθεση με τον Κυριάκο τον Μητσοτάκη, που μίλαγε για αυτοδυναμία. Δεν ξέρω πλέον αν έχει εγκαταλείψει, από ό,τι καταλαβαίνω μάλλον, έχει εγκαταλείψει το αφήγημα. Αυτό και εστιάζει και αυτό ενδεχομένως στην κάλπη της 21η Μαΐου, γιατί αυτό που είχα ακούσει εγώ τουλάχιστον το προηγούμενο διάστημα ήταν οι θεωρίες περί αυτοδυναμίας που μάλλον από το κυβερνών κόμμα λόγω της κατάστασης στην οποία θα παραδώσει την χώρα, συγκριτικά πολύ καλύτερα, πολύ χειρότερα προφανώς σε σχέση με το 2019, όταν είχαμε βγει μόλις από τα μνημόνια και με μια καθαρή τετραετία εξωμνημονιακή μπροστά του, καταλαβαίνω, αντιλαμβάνομαι ότι έχει εγκαταληφθεί αυτό. Δικαιοσύνη παντού, ναι, και είναι ένα, αν θέλετε, ένα σύνθημα το οποίο έχει επίδραση στον κόσμο, γίνεται κατανοητό. Προφανώς η αδικία έχει να κάνει με τις πολιτικές της Νέας Δημοκρατίας στο προηγούμενο χρονικό
διάστημα, τα προηγούμενα 4 χρόνια. Σε ποιο τομέα θέλετε να αναφερθούμε? Μπορώ να το αξιολογήσω, γιατί παίρνοντας και ουσιαστικά πάσα από αυτά που είπε ο Γιάννης Οδούζης, να το βάλω, η Νέα Δημοκρατία κλήθηκε να διαχειριστεί 1, 2, 3 κρίσεις, ας το πούμε, γενικού επίπεδου. Εκεί δεν έδρασε με δικαιοσύνη, δεν έδρασε με τον τρόπο που θα μπορούσε να δράσει ένα οργανωμένο κράτος. Και επειδή η έννοια της δικαιοσύνης νομίζω ότι αφορά και στο θεσμικό κομμάτι, αυτό που φαντάζομαι πολύ περισσότερο που αρχίζει να προβληματίζει τους πολίτες, υπάρχει δικαιοσύνη στη χώρα μας? Κοιτάξτε, να λέμε για δικαιοσύνη, δεν αναφερόμαστε αυτή τη στιγμή στον κλάδο της δικαιοσύνης, στον λειτουργικό, στο θεσμικό, αν και εκεί υπάρχουν προφανώς προβλήματα. Εμείς αναφερόμαστε στη δικαιοσύνη σε κάθε επίπεδο. Στη δημόσια διοίκηση, προφανώς και στον χώρο της δικαιοσύνης, αλλά και σε οποιονδήποτε άλλο τομέα. Δικαιοσύνη παντού έχει να κάνει καταρχήν κυρίως με την πληθωριστική και την ενεργειακή κρίση την οποία έχουμε ζήσει το τελευταίο διάστημα, που θα υπενθυμίσω ότι ήταν από τις πολιτικές της Νέας Δημοκρατίας η ιδιωτικοποίηση της ΔΕΗ, την οποία έκανε με την έναρξη ουσιαστικά της μεγάλης πληθωριστικής και ενεργειακής κρίσης στις αρχές του 2021, όταν όλοι οι φορείς, οι ενώσεις καταναλωτών, τα επιμελητήρια, φώναζαν για το κύμα ακρίβειας το οποίο ερχόταν πολύ πριν από τον πόλεμο και την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Ενεργειακή κρίση την οποία εμείς την πληρώνουμε πολύ ακριβά σήμερα, γιατί σε αντίθεση με αυτό το οποίο ακούγεται περί μείωσης φόρων και τα σχετικά, η κυβέρνηση δεν έχει κάνει όλα αυτά τα χρόνια 2-3 σημαντικά πράγματα τα οποία θα μπορούσαν να αναποφύσουν οικοκυριά και μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Και κύριε Κανελόπουλε, προφανώς αναφέρομαι στον ΦΠΑ τόσο στα καύσιμα, τόσο στην ενέργεια, όσο και στα βασικά είδη προϊόντων. Μάλιστα για το θέμα αυτό, νομίζω τελευταία και στην ιστοσελίδα σας, είχατε αναδημοσιεύσει, είχατε δημοσιεύσει ένα σχετικό άρθρο όσον αφορά το ζήτημα με την ακρίβεια και το καλάθι του νοικοκυριού εδώ στην Ελλάδα συγκριτικά με άλλες χώρες, οι οποίες έχουν και πολύ μεγαλύτερο εισόδημα και ΑΕΠ σε σχέση με την Ελλάδα. Όσον αφορά το ΦΠΑ, τον οποίο έχουν μειώσει όλες οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τα βασικά είδη προϊόντων, όμως δεν έχουμε κάνει εμείς τίποτα ουσιαστικά, και στην πραγματικότητα λειτουργεί αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση με ορισμένα κουπόνια. Κουπόνια για το ρεύμα, κουπόνια για τα καύσιμα, κουπόνια για βασικά είδη διατροφής, τα οποία στην πραγματικότητα δημιουργούν ένα φαύλο κύκλο, πρημοδοτούν ουσιαστικά τους μεγάλους παρόχους, τα σούπερ μάρκετ, τα οποία έχουν πάρα πολύ σημαντικά κέρδη, τους παρόχους ενέργειας και φυσικά και τους παρόχους καυσίμων. Εσείς θα κάνετε κάτι διαφορετικό, μισό λεπτάκι. Γιατί φαντάζομαι ότι πρέπει να υπάρξουν και απαντήσεις. Γιατί, καταλαβαίνω ότι επιρρύπτεται ένα μεγάλο ζήτημα στη διαχείριση που έχει υπάρξει από την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας. Εσείς τι διαφορετικό θα κάνετε, δηλαδή? Δεν θα δίνετε επιδόματα? Ή διαφωνείτε με τη λογική του να δοθεί κάτι στους πολίτες? Κύριε Κανελόπουλε, προσέξτε, εγώ δεν μίλησα για επίδομα. Μίλησα καταρχήν για την κυβερνητική αντίληψη η οποία υπάρχει όσον αφορά τη διαχείριση των κρίσεων στις οποίες αναφερθήκατε προηγουμένως. Mm-hmm. Έτσι λοιπόν, εκεί είναι και οι διαφορετικές πολιτικές που υπάρχουν μεταξύ των δύο κομμάτων, του δικού μας και του κυβερνώντος κόμματος. Η δική μας λοιπόν αντίληψη έχει να κάνει στα πλαίσια της ενεργειακής και της πληθωριστικής κρίσης, η οποία προφανώς κλείνει κυρίως στα μεσαία και τα λαϊκά στρώματα, τους επαγγελματίες, τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, η δική μας πολιτική ήταν βασισμένη και σε αυτό το οποίο πρότεινε και η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση, δηλαδή η εργαλειοθήκη του ΟΣΑ, η οποία πρότεινε, δεν το λέμε μόνο εμείς, αλλά το κάνανε και πολλές άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Τη μείωση έως την εξαφάνιση του ΦΠΑ στα βασικά είδη τροφίμων, στα καύσιμα και στην ενέργεια. Αντιθέτως, εδώ από 1η Μάη αυξάνουμε ξανά τους λογαριασμούς του ρεύματος. Τα τρόφιμα, τα βασικά είδη προϊόντων παραμένουν πάρα πολύ υψηλά και η τιμή της βενζίνης, από ό,τι βλέπω και στα ρεπορτάζ, αλλά από ό,τι βλέπω και στην τσέπη μας, φτάνει τα 2 ευρώ. Βάλτε μια ανατολία, γιατί αυτό έχει να κάνει με το δικαιοσύνη παντού. Η δικιά μας αντίληψη είναι ότι θα έπρεπε με τη μείωση των έμεσων πόρων ουσιαστικά να ευνοήσουμε, να προστατεύσουμε, να θωρακίσουμε μεσαία και λαϊκά στρώματα και όχι με κουπόνια να επιδοτούμε την εσφροκέρδεια των μεγάλων επιχειρήσεων και συγκεκριμένων συμφερόντων. Λοιπόν, εστιάζεται στην οικονομία, οπότε θα την πάμε την κουβέντα εκεί. Αλλά πριν την πάμε την κουβέντα εκεί, τώρα, κύριε Νικολακόπουλε, καταλαβαίνω και κατανοείτε κι εσείς ότι το ΠΑΣΟΚ είναι σε μία θέση, θα το πω, ρυθμιστή των εξελίξεων. Σκοπεύετε να παίξετε μία τέτοια θέση? Γιατί μετά την κάλπη της 21ης Μαΐου κι εσείς πρέπει να απαντήσετε. Και επειδή έχετε απέναντί σας δύο ανθρώπους που εκφράζουν κόμματα και επειδή εκφράζουν και τον
την ίδια την τοπική κοινωνία, φαντάζομαι και από εσάς η ίδια τοπική κοινωνία οφείλει να γνωρίζει τι θα πράξετε μετά την 21η Μαΐου. Δηλαδή, δεν συγκυβερνείτε ούτε με τη Νέα Δημοκρατία, ούτε με τον ΣΥΡΙΖΑ, να το πω έτσι πολύ απλά, ή με τα πρόσωπα. Κύριε Κανελόπουλε, καταρχήν νιώθω μια έκπληξη, γιατί άκουσα και από τους δύο συνομιλητές μου ότι τους ενδιαφέρει πρώτη Κυριακή. Τόσο ο κύριος Μητσοτάκης, όσο και όλοι οι υπουργοί του έχουν πει ότι θα κάνουν οτιδήποτε για να πάρουν αυτοδυναμία. Και πρώτη και δεύτερη και τρίτη Κυριακή. Ουσιαστικά για τον κύριο Μητσοτάκη δεν υπάρχει καν το σενάριο της πρώτης Κυριακής. Ο κύριος Τσίπρας έφερε την απλή αναλογική και έχει πει αρκετές φορές ότι αν δεν είναι πρώτο κόμμα δεν θα πάρει τη δεύτερη εντολή. Εμείς, σαν ένα κόμμα ευθύνης, αναλογιζόμαστε τις ευθύνες μας, σεβόμαστε το Σύνταγμα. Το Σύνταγμα τι λέει? Τρεις εντολές. Θα πάρουμε την τρίτη εντολή. Εμείς, όπως μιλάει συνεχώς ο πρόεδρός μας, μιλάει για το πρόγραμμα του συγκεκριμένου. Έχουμε συγκεκριμένες θέσεις, τις οποίες θέλετε να τις αναλύσω τώρα, θα τις αναλύσουμε στη συνέχεια. Θα τις αναλύσουμε στην πορεία. Ξέρω... Ναι, θα τις αναλύσουμε στην πορεία και τις θέσεις σας. Έχουμε ένα πρόγραμμα, το πρόγραμμα του συγκεκριμένου. Πάνω σε αυτό θα καλέσουμε τα υπόλοιπα κόμματα. Άμα υπάρξει προγραμματική σύγκληση, μιλάμε πάντα για προγραμματική σύγκληση, δεν μας ενδιαφέρουν οι καρέκλες, δεν μας ενδιαφέρουν να μοιράσουμε. Τα πρόσωπα σας ενδιαφέρουν. Δηλαδή, αν θα είναι ο κύριος Μητσοτάκης, οι πολίτες ψηφίζουν Νέα Δημοκρατία και Μητσοτάκη. Οι πολίτες ψηφίζουν ΣΥΡΙΖΑ και Τσίπρα. Όχι. Τα πρόσωπα σας ενδιαφέρουν. Δηλαδή, αν θέλει να είναι στην εξουσία πρωθυπουργός, να το πω έτσι, ο πρωθυπουργός του πρώτου κόμματος, όποιος και αν είναι, Νέα Δημοκρατία ή ΣΥΡΙΖΑ. Θα πείτε όχι. Όχι. Διαφωνώ σε αυτό που λέτε. Τα κόμματα δεν ψηφίζουν ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Δημοκρατία, Τσίπρα, Μητσοτάκη. Υπάρχουν δύο όχθες. Απ' τη μία είναι Τσίπρας, Μητσοτάκης και απ' την άλλη είμαστε εμείς. Έχουμε διαλέξει ένα διαφορετικό δρόμο. Το δρόμο της ευθύνης, το δρόμο της κοινωνικής δικαιοσύνης, το δρόμο της ενίσχυσης των θεσμών που έχουν καταστρατηγηθεί, το δρόμο να επαναφέρουμε τις δημοκρατικές αρχές που καταστρατηγήθηκαν και απ' τους δύο. Έχουμε ένα διαφορετικό δρόμο. Οπότε το δίλημα δεν είναι Τσίπρας με Μητσοτάκη. Ναι, αλλά αναιρείτε το Πασόκ με αυτόν τον τρόπο, γιατί το Πασόκ μας λέτε έτσι, ότι δεν θα πει ναι σε Τσίπρα ή Μητσοτάκη. Οπότε οι δεύτερες κάλπες είναι εκ των ουκάνευ. Κύριε Κανελόπη, να σας ρωτήσω κάτι. Να κάνω ένα ερώτημα και συνομιλητές. Ναι, ρητορικό φαντάζομαι. Είναι δυνατόν ποτέ να συγκυβερνήσουμε με τον κύριο Τσίπρα και τον κύριο Μητσοτάκη όταν 8,5 χρόνια φέραν την Ελλάδα σε αυτή την κατάσταση? Οι ίδιοι που δημιουργήσαν τα προβλήματα, οι ίδιοι θα τα λύσουνε? Εμείς εγώ να συμφωνήσω σε αυτή την προέκταση. Άρα οι δεύτερες κάλπες, έτσι όπως μου το θέτετε, είναι προφανώς μονόδρομος. Γιατί ή εσείς θέλετε να μην υπάρξει Τσίπρας Μητσοτάκης και να υπάρξει ένας κορμός με ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Δημοκρατία ή κάποιον άλλον. Αυτό λίγο θέλω να σταχυολογήσω. Κύριε Κανελόπουλε, είμαι σαφής. Αν στο πραγματικό πλαίσιο θα θέσουμε όταν πάρουμε την εντολή και αφού θα έχουμε σεβαστεί το Σύνταγμα, όπως δεν θα έχουν κάνει οι άλλοι δύο, και την ετοιμιγωρία του ελληνικού λαού, γιατί μπαίνουν και εκβιαστικά διλήμματα και από τους δύο, αν συμφωνήσουμε στο πρόγραμμά μας, θα προχωρήσουμε και στα πρόσωπα που θα μπορέσουν να φέρουν εις πέρα σε αυτό το πρόγραμμα. Δεν γίνεται να φέρουν εις πέρα σε αυτό το πρόγραμμα δύο πρόσωπα που δοκιμάστηκαν και απέτυχαν. Δεν θα κάνουμε εμείς πρωθυπουργό τον κύριο Τσίπρα και τον κύριο Μητσοτάκη από το παράθυρο. Είμαστε συγκεκριμένοι, νομίζω. Κύριε Κανελόπουλε, μου επιτρέπετε. Ναι, παρακαλώ, κύριε Δούζη. Ακούμε από τη μία να μιλάνε και να λένε ότι η πολιτική της Νέας Δημοκρατίας έχει διχάσει τον κόσμο. Και ακούμε τώρα, λοιπόν, τα σημείωνα, από τη μία Μητσοτάκης και Τσίπρας και από την άλλη εμείς. Τόσα χρόνια που ασχολούμαστε με τις εκλογές, με τα κόμματα της παρατάξης, ξέραμε ότι πάμε στις κάλπες για να ψηφίσουμε ένα πρόγραμμα και ένα πρόσωπο το οποίο είναι ικανό να φέρει εις πέρας ένα πρόγραμμα συγκεκριμένο. Αυτή τη στιγμή ο κύριος Ανδρουλάκης μας λέει να πάμε στις κάλπες και να ψηφίσουμε άγνωστο Χ, ο οποίος θα κάνει κυβέρνηση όχι με Μητσοτάκη και Τσίπρα,
αλλά με τους υπουργούς του Μητσοτάκη και του Τσίπρα, όταν λέει ότι δεν θέλει να συνεργαστεί με καταστροφικές κυβερνήσεις του παρελθόντος. Κύριε Ανδρουλάκη, με τους υπουργούς αυτών των καταστροφικών κυβερνήσεων που εσείς λέτε θα βγείτε να κυβερνήσει εσείς ή ο άγνωστος Χ. Τι θα πω εγώ αύριο στη ηλικιωμένη, στον ηλικιωμένο ψήφισε Πασόκ τον άγνωστο Χ. Αυτά τα πράγματα είναι ανήκουστα, είναι πρωτόγνωρα. Λοιπόν, δεν νομίζω ότι οδηγούν πουθενά. Ή ψηφίζεις Μητσοτάκη και Νέα Δημοκρατία, ή ψηφίζεις ΣΥΡΙΖΑ και Αλέξη Τσίπρα, ή ψηφίζεις ΠΑΣΟΚ για να είναι ο Ανδρουλάκης. Νομίζω ότι αυτά είναι πρωτόγνωρα και ρισκάρει έτσι το ΠΑΣΟΚ. Εμείς, επειδή μιλήσατε για αυτοδυναμία, λοιπόν, πρέπει να πω γιατί κατακρίνουμε τη Νέα Δημοκρατία. Γιατί το κάνατε, να το πω έτσι, το βάλατε τόσο ψηλά τον πύχη, στον πύχη της αυτοδυναμίας και όχι της συνεργασίας. Εγώ να πιστέψω ή να είμαστε και στην παραδοχή ότι πολλά προβλήματα δεν λύνονται από ένα κόμμα. Ή πώς το βλέπετε εσείς στη Νέα Δημοκρατία ότι μπορούν να λυθούν εάν υπάρχει αυτοδυναμία? Κύριε Γανελόπουλε, για τη Νέα Δημοκρατία η αυτοδυναμία δεν είναι κομματική σκοπιμότητα. Είναι εθνική αναγκαιότητα. Αυτοδύναμη Νέα Δημοκρατία για εμάς σημαίνει αυτοδύναμη Ελλάδα. Είναι ξεκάθαρα πράγματα για μας. Τώρα, κατά πόσο είναι εφικτό να έρθει αυτή η αυτοδυναμία, θα το δείξει σε λίγο καιρό, θα το δείξει κάποιος σε λίγο καιρό. Παρ' όλα αυτά, όμως, για εμάς δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να πιστεύουμε σε αυτό το πράγμα. Πριν σας δώσω την απάντηση ο κύριος Νικολακόπουλος για το θέμα, επειδή μιλήσατε για το ΠΑΣΟΚ και νομίζω ότι πρέπει να το ξεκαθαρίσει αυτό ο κύριος Νικολακόπουλος, θέλω, κύριε Δούζη, να μου πείτε γι' αυτό, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ λέει παντού δικαιοσύνη και εγώ θα σταθώ στον όρο της δικαιοσύνης. Είναι η Νέα Δημοκρατία εκτεθειμένη λόγω των περιστατικών, να το πω απλά, των παρακολουθήσεων, της διαχείρισης των καταστάσεων και όλων των υπολείπων περιπτώσεων που έχει θίξει, να το πω έτσι, και τον τρόπο με τον οποίο το επιτελικό κράτος δομήθηκε από την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας? Σας ευχαριστώ για την ερώτηση. Το είχα σημειώσει αυτό από τον φίλο Γιώργο σχετικά με το δικαιοσύνη παντού. Λοιπόν, δεν γίνεται μια παράταξη σαν το ΣΥΡΙΖΑ να μιλάει για δικαιοσύνη παντού, ενώ έχει δύο καταδικασμένους υπουργούς από το ειδικό δικαστήριο. Η Νέα Δημοκρατία έχει αποδείξει ότι εμπιστεύεται τη δικαιοσύνη. Είμαστε αυτοί που ζητάμε πρώτοι, λοιπόν, η δικαιοσύνη να κάνει το έργο της και να διερευνεί κάθε υπόθεση μέχρι τέλους. Δεν κρίναμε ποτέ, δεν βρήσαμε ποτέ, όπως ο ΣΥΡΙΖΑ, λοιπόν, δικαστικούς λειτουργούς, εάν δεν μας συμφέρουν οι αποφάσεις τους. Ούτε μιλάμε για απόλυση δικαστών και για την κατάργηση ανεξάρτητων αρχών. Δεν είμαστε αυτοί που θέλουμε να ελέγχουμε τα πάντα, όλες τις αρχές, ακόμα και τις δικαστικές, προκειμένου να κυβερνήσουμε αποτελεσματικά, όπως έλεγε ο κύριος Πολάκης. Αφήνουμε τη δικαιοσύνη, λοιπόν, να κάνει το έργο της. Λοιπόν, και όσο για τις υποκλοπές που είπατε, έχουμε εξαντλήσει όλες τις θεσμικές ενέργειες, τόσο και στη Βουλή, όσο και στη δικαιοσύνη, για να χυθεί άπλετο φως. Η Νέα Δημοκρατία, κύριε Γανελόπουλε, δεν φοβήθηκε ποτέ τη δικαιοσύνη και δεν προσπάθησε ποτέ να την ελέγξει όπως έκαναν άλλοι. Να πάω στο... να κάνω σχόλιο. Παρακαλώ, ναι, σε εσάς θα έρθω. Και σε εσάς θα έρθω, κύριε Νικολακόπουλε. Έχω αφήσει αυτή την εκκρεμότητα με το κομμάτι της... Αν θέλει να προηγηθεί ο Γιάννης Νικολακόπουλε. Παρακαλώ, κύριε Μακρύ, ολοκληρώστε, γιατί νομίζω ότι και το θέμα της δικαιοσύνης είναι κρίσιμο στις μέρες που βρισκόμαστε. Και είναι και σημαντικά αυτά που ακούστηκαν όσον αφορά τον τρόπο αντίληψης, γιατί εδώ μεταφέρουμε εμείς σαν γραμματείς κομματικών φορέων των τριών αυτών κομμάτων ουσιαστικά και την αντίληψη, την κρατούσα άποψη που υπάρχει εσωκομματικά. Καταρχήν, ένα γενικό πολιτικό σχόλιο, το οποίο έχει να κάνει με την ημέρα των εκλογών, 21 Μαΐου του 2023. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε όλοι είναι ότι η εκλογή και το αποτέλεσμα της κάλπης θα παράξει ένα αυτοτελές γεγονός, το οποίο προφανώς, ουσιαστικά από την ώρα εκείνη και στη συνέχεια, θα προκαλέσει και μια διαφορετική αντίληψη στα κόμματα και προφανώς θα τα φέρει και ενώπιον των ευθυνών του. Προσέξτε όμως εγώ τι θέλω να επισημάνω. Γιατί άκουσα και τους δύο συνομιλητές μου. Και γιατί έχει σημασία και το δικαιοσύνη παντού, το οποίο μέσα από την ρητορική την οποία αναπτύσσουν, αναδεικνύεται και η αξία του.
Να δούμε λίγο το θέμα της αλαζονίας, γιατί το άκουσα και αυτό. Αλαζονία είναι, κατά την άποψή μου, να μιλάει σήμερα μετά τα τέμπη η κυβέρνηση των υποκλοπών που ελέγχεται από την Ευρώπη για την, και για την ελευθεροτυπία, αλλά και για την όδευση του κράτους δικαίου. Θυμάστε την Επιτροπή Πέγκα, η οποία είχε έρθει πρόσφατα εδώ, διατυπώνοντας και ανησυχίες ακόμα και για τις επόμενες εθνικές εκλογές, την οποία αρνήθηκε να συναντήσει ο Πρωθυπουργός και μέλη της κυβερνήσεως. Η κυβέρνηση, η οποία έχει διαλύσει το Εθνικό Σύστημα Υγείας, παραπέμπω σε ρεπορτάζ και του δικού σας σταθμού όσον αφορά τους χρόνους αναμονής στα κέντρα υγείας και στο νοσοκομείο της Καλαμάτας και εδώ στην περιοχή μας, με τα οργανικά κενά τα οποία υπάρχουν, να μιλάει για αυτοδυναμία ακόμα και σήμερα. Αλλά προσέξτε και κάτι άλλο. Είναι αλαζονία και η τρίτη δύναμη, πολιτική δύναμη, να δηλώνει σήμερα ότι την επομένη των εκλογών δεν θα συνεργαστώ, δεν θέλω μάλλον πρωθυπουργό κανέναν από τους δύο πρώτους. Γι' αυτό είναι αλαζονία. Όπως είναι και αλαζονικό, γιατί άκουσα και το επιχείρημα για τα προηγούμενα 8,5 χρόνια, ένα σύστημα του συνενετικού δικομματισμού ΠΑΣΟ και Νέας Δημοκρατίας που και συγκυβέρνησε, παρέδωσε τη χώρα στο ΣΥΡΙΖΑ το 2015 με άδεια ταμεία, με την ανεργία στο 27%, με ανθρωπιστική κρίση και τα κόμματα αυτά ουσιαστικά να διατυπώνουν αυτές τις απόψεις σήμερα. Και να υπενθυμίσω ότι το 19 ο ΣΥΡΙΖΑ άφησε μια χώρα με 37 δις ευρώ στα ταμεία, τα οποία αν θέλετε και σήμερα η κυβέρνηση πλέον και επισήμως αναγνωρίζει ότι ήταν ζωτική σημασία, οξυγόνο θα μπορούσα να πω, την περίοδο της υγειονομικής και της πληθωριστικής κρίσης για να μπορούμε να δανειζόμαστε με μηδενικό επιτόκιο από τις αγορές, παρέδωσε τη χώρα με 12 τρίμηνα σταθερής ανάπτυξης και έβγαλε και τη χώρα, την κοινωνία, από την ανθρωπιστική κρίση. Άρα δεν είναι και τόσο κακός ο Αλέξης ο Τσίπρας και ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, ειδικά όταν η κριτική προέρχεται από τα δύο εκείνα κόμματα τα οποία μαζί, έτσι, και την περίοδο των αυτοδύναμων ισχυρών κυβερνήσεων που είχαν τις προηγούμενες δεκαετίες, αλλά και την περίοδο της κυβέρνησης, οδήγησαν τη χώρα στα βράχια, τη χώρα στα μνημόνια, τη χώρα στην ανθρωπιστική κρίση. Αυτό είναι αλαζονία. Η αυτοδυναμία από τη μία πλευρά και από την άλλη πλευρά η άρνηση να κυβερνήσουμε, ας πούμε, με πρωθυπουργό τον Τσίπρα, που έβγαλε τη χώρα από τα μνημόνια στα οποία την οδήγησαν εκείνοι που εκφέρουν σήμερα τις κρίσεις αυτές. Γι' αυτό όμως, θεωρώ όμως, ξαναλέω, ότι είμαστε σε προεκλογική περίοδο και είναι λογικό να υπάρχουν αυτές οι απόψεις και αυτή η ένταση, ναι, γιατί δεν ξαμενεί σε μεγάλο μικρό βαθμό. Για να διευκρινίσουμε και κάτι. Θα απαντήσω και εγώ. Ναι, ναι, γι' αυτό, για να έρθω και στον κύριο Νικολακόπουλο και να διευκρινίσουμε για κάτι, κύριε Μακρύ. Πώς θα πάτε σε μια προοδευτική διακυβέρνηση όταν το ΠΑΣΟΚ έχει θέσει ένα ξεκάθαρο πλαίσιο, προγραμματική σύγκληση, νομίζω και σε θέματα που όλους μας ακουμπάει, η προστασία προς τις κατοικίες και όλα αυτά που ανέλησε και πρόσφατα και ο κύριος Τσίπρας, αλλά και το πρόσωπο. Αυτό λέω ότι είναι αλαζονικό. Αυτό ακριβώς. Το τρίτο κόμμα ουσιαστικά να θέλει να επιβάλλει ένα τρίτο άγνωστο χι πρόσωπο, το οποίο δεν το γνωρίζει κανένας. Ωραία. Προφανώς οι πολίτες θα μιλήσουν και θα συνεργαστώ. Ναι. Αλλά ξαναλέω κάτι σημαντικό. Κρατήστε το αυτό. Σήμερα είναι διαφορετική η συζήτηση δημόσια και μεταξύ των κομμάτων όσον αφορά την κάλπη της 21 Μαΐου. Μετά τις εκλογές της 21 Μαΐου θα έχουμε ένα αυτοτελές πολιτικό γεγονός που θα παράγει νέες πολιτικές συνέπειες στο σκηνικό, στο πολιτικό σκηνικό, και προφανώς τα προοδευτικά κόμματα θα πρέπει να αναλάβουν τις ευθύνες τις ημέρες εκείνες και να, με βάση την προγραμματική συνεργασία προφανώς, έτσι πρέπει να υπάρχει προγραμματική σύγκληση, δεν το συζητάμε, δεν βλέπω πολύ μεγάλες διαφορές ή αποστάσεις, θα πρέπει να συγκλίνουν στην προοδευτική κυβέρνηση, γιατί θα είναι μονόδρομος απέναντι στο αδιέξοδο που έχει οδηγηθεί η ελληνική κοινωνία. Ποιος αναλάβει λοιπόν την ευθύνη, εφόσον ο ΣΥΡΙΖΑ είναι πρώτο κόμμα 21 Μαΐου του 2023, να μην συμπράξει σε μια αριστερή προοδευτική συνεργασία που μπορεί να φέρει. Ο κύριος Νικολακόπουλος, ο οποίος έχει πολλά να απαντήσει και από τον πρώτο γύρο και νομίζω και από αυτά που έδωσαν οι συνομιλητές του. Επειδή έχω σημειώσει, να ξεκινήσω ότι με κατηγορούν για αλαζονία. Κατηγορούν το ΠΑΣΟΚ για αλαζονία.
Θα ήταν αλαζονικό να λέγαμε. Μ' ακούτε? Σας ακούμε καθαρά, κύριε Νικολακόπουλε. Η διόρθωση είναι ότι κατηγορούν. Θα ήταν αλαζονικό. Μιλούν για το ΠΑΣΟΚ, όχι για το προσωπικό, φαντάζομαι. Εκεί νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο. Προφανώς. Εννοείται αυτό. Θα ήταν αλαζονικό να λέγαμε ότι θέλουμε τον κύριο Ανδρουλάκη ή τον ΤΑΔΕΧΗ για πρωθυπουργό. Εμείς λέμε, ελάτε να συζητήσουμε το πρόγραμμα, να συγκλίνουμε προγραμματικά και μετά θα επιλέξουμε από κοινού τον πρωθυπουργό. Αυτόν που θα φέρει εις πέρας το πρόγραμμα που θα έχουμε συμφωνήσει. Είμαστε ξεκάθαροι σε αυτό. Μιλάμε για κυβέρνηση από την πρώτη Κυριακή. Οφείλουμε να αναπτύξουμε μια κουλτούρα συνεργασίας και συνεννόησης για να μπορέσει η χώρα να βγει αυτό, από αυτό το αντιέξοδο που έχει έρθει τα τελευταία χρόνια. Μας κατηγόρησε ο κ. Μακρύς ότι το ΠΑΣΟΚ μαζί με την Νέα Δημοκρατία τα τελευταία χρόνια έριξε τη χώρα στα βράχια. Να θυμίσω στον κύριο Μακρύ ότι τα τελευταία 20 χρόνια το ΠΑΣΟΚ έχει κυβερνήσει μόνο 3. Μίλησε ο κύριος Μακρύς για 37 δις που άφησε ο ΣΥΡΙΖΑ στα ταμεία. Να υπενθυμίσω στον κύριο Μακρύ ότι πριν έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Τσίπρας στην εξουσία, μας είπε με ένα νόμο και ένα άθρο θα διαγράψει το χρέος. Κάναμε ένα δημοψήφισμα που έστελνε τον κόσμο να ψηφίσει όχι και την επόμενη μέρα το έκανε ναι. Ήρθε ο νόμος του Κατρού Γκαλού με τεράστια ζημιά στα ταμεία και τεράστια ζημιά στους ελεύθερους επαγγελματίες. Τότε όσοι δουλεύαμε λέγαμε ποιος ο λόγος να δουλεύουμε, το κράτος είναι συνεργάτης. Ναι, 37 δις με τους φόρους από την τσέπη μας. Τα οποία έλειψαν από την πραγματική οικονομία. Έχουν μειωθεί οι φόροι δηλαδή, κύριε Νικολακόπουλε? Σήμερα είναι καλύτερα τα πράγματα στους επαγγελματίες? Δεν σας είπα ότι έχει αλλάξει η κατάσταση. Μπορώ να σας απαντήσω. Πληρώνουμε παραπάνω εισφορές. Μήπως πληρώνουμε παραπάνω εισφορές 30% εμείς σήμερα οι ελεύθεροι επαγγελματίες? Γιατί και οι δύο στον ίδιο κλάδο. Σε επαγγελματικούς κλάδους επιστημονικού δυναμικού ανήκουμε. Δεν έχουμε. Κύριε Μακρύ, δεν ολοκλήρωσα. Κύριε Μακρύ, το ίδιο λέμε. Ότι τα τελευταία 8 χρόνια έχει γίνει αυτό που έχει γίνει. Έχετε και εσείς τις ευθύνες. Τα 37 δις είναι από φόρους, είναι από την τσέπη μας. Και σας λέω, λείψαν από την πραγματική οικονομία. Διαλύσατε την αγορά. Να συμπληρώσω. Μισό λεπτό να ολοκληρώσω. Ο κύριος Νικολακόπουλος έχει μιλήσει λιγότερο. Κύριε Δούζη, παρακαλώ. Πείτε, κύριε Νικολακόπουλε. Ναι, ναι. Κύριε Δούζη, έχει νομίζω ξεκαθαρίσει αρκετές φορές ο κύριος Μητσοτάκης ότι δεν τον ενδιαφέρει η πρώτη Κυριακή. Το ίδιο διαμηνύουν και οι υπουργοί του. Μιλάνε για τρίτη και τέταρτη. Έρχεστε εσείς σήμερα και μας λέτε σας ενδιαφέρει η πρώτη Κυριακή. Κύριε Δούζη, αν ο λαός δώσει στον κύριο Μητσοτάκη αυτοδυναμία, όπως ορίζει και το Σύνταγμα, τότε να είναι πρωθυπουργός. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί πρέπει ο κύριος Μητσοτάκης να γίνει πρωθυπουργός από την πίσω πόρτα και γιατί αυτό είναι αλαζονικό. Πρώτον, δεν μίλησαμε εμείς για αλαζονία. Δεύτερον, πώς θα γίνει, τι εννοείται θα γίνει πρωθυπουργός από την πίσω πόρτα? Το Σύνταγμα ορίζει. Ο πρωθυπουργός του πρώτου κόμματος που παίρνει αυτοδυναμία γίνεται και πρωθυπουργός. Από τη στιγμή που η ετοιμιγωρία του κόσμου θα είναι όχι αυτοδυναμία στη Νέα Δημοκρατία. Γιατί θεωρείται προαπαιτούμενο σε μια κυβέρνηση συνεργασίας να είναι ο κύριος Μητσοτάκης πρωθυπουργός? Ένας πρωθυπουργός που δοκιμάστηκε από τον ελληνικό λαό, του δώσε τη δυνατότητα με ισχυρή πλειοψηφία να εκτελέσει το έργο, να κάνει αυτά που είχε πει, αλλά δυστυχώς δεν έκανε τίποτα. Είχε μιλήσει να καταργήσει τον νόμο Κατρούγκαλο. Δηλαδή, κύριε Νικολακόπουλε, για να καταλάβω, αν δεν υπάρχει Μητσοτάκης, συγγνώμη, θα συνεργαστείτε ξανά με τη Νέα Δημοκρατία εσείς? Αυτό είναι το ερώτημα. Μόνο αυτό θα ρωτήσω. Αν δεν υπάρχει αύριο το πρωί. Κύριε Μακρύ, είμαι ξεκάθαρος. Θα βάλουμε το πρόγραμμά μας και θα καλέσουμε τις υπόλοιπες πολιτικές δυνάμεις. Δεν το αποκλείεται πάντως και μια συνεργασία ξανά με τη Νέα Δημοκρατία. Εντάξει. Κύριε Μακρύ, νομίζω ότι είμαι ξεκάθαρος. Εντάξει.
Λοιπόν, πάμε στην ουσία. Μισό λεπτό. Κύριε Δούζη, θα απαντήσετε κι εσείς και ο κύριος Μακρύς θα πει αυτό. Αλλά πάμε στην ουσία. Κύριε Νικολακόπουλε, εσείς σε αυτά που γίνονται σήμερα και σε αυτά που έγινε και στο παρελθόν ή οτιδήποτε, τι έχετε να αντιπροτείνετε? Μιλάμε για ακρίβεια, μιλάμε για οικονομία. Αυτά και είναι τους πολίτες, το ξέρετε πολύ περισσότερο. Θα έρθω μετά να κάνουμε και ένα κύκλο και για τη Μεσσηνία που θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Έχουμε 5-6 βασικούς άξονες που θα αποτελέσουν και κόκκινη γραμμή για μας. Ιδιωτικό χρέος έχει εκτοξευτεί στα 270 δις. 4 εκατομμύρια συμπολίτες μας χρωστάνε στην εφορία. 2.300.000 χρωστάνε στον ΕΦΚΑ. Χθες 120 δόσεις οριζόντια σε εφορία και ΕΦΚΑ. Και εννοείται κούρεμα στους συνεπείς οφειλέτες. Προστασία της πρώτης κατοικίας. Την πρώτη κατοικία που μόνο το ΠΑΣΟΚ προστάτευσε το 2010, ήρθε το 2015 ο κύριος Τσίπρας και την κατήργησε, έδωσε, έβαλε και στη χώρα τα φαν στη συνέχεια. Οπότε πρέπει να φτιάξουμε μηχανισμούς ελέγχου των φαν, να ελέγχουμε το κέρδος των φαν από τα δάνεια που έχουν αγοράσει και να δώσουμε επιτέλους τη δυνατότητα στο δανειολήπτη να μπορεί να ξαγοράσει το δάνειό του στην τιμή που το είχε κάνει το φαν. Ο κύριος Ανδρουλάκης το 2017, όταν ήταν ευρωβουλευτής στις Βρυξέλλες, είχε απευθύνει έκκληση στην ελληνική κυβέρνηση, στον τότε υπουργό, τον κύριο Τσακαλώτο, να γίνει αυτό που μόλις είπα. Και ο κύριος Τσακαλώτος είχε απαντήσει τότε ότι δεν μπορούμε, γιατί δεν θα θέλουν τα φαν να αγοράσουν με αυτούς τους όρους τα δάνεια. Εθνικό Σύστημα Υγείας, ταυτωτικό του DNA μας. Κατάργηση του άρθρου 10, το οποίο ιδιωτικοποιεί το δημόσιο αυτό αγαθό και δημιουργεί φτηνά εργατικά κέντρα σε συγκεκριμένους ομίλους των Αθηνών. Αναδιάρθρωση γενικά της υγείας και των κέντρων υγείας στην επαρχία. Δεν γίνεται να θέλουμε να επιστρέψει ο κόσμος στην επαρχία και να μην του προσφέρουμε ασφάλεια, να μην αισθάνεται ασφάλεια ο νέος. Αν ρωτήσετε πάντως και τον κύριο Μακρύ και τον κύριο Δούζη, το θα συμφωνήσουν απόλυτα στο πρόγραμμά σας. Και νομίζω ότι τώρα δεν φαντάζομαι ότι εκεί διαφωνεί κάποιος σε αυτά τα ζητήματα. Η διαφωνία έχει να κάνει με τον τρόπο με τον οποίο η πολιτική ασκείται περισσότερο και επειδή όλοι είστε νέοι, και φαντάζομαι ότι υπάρχει και μια δοκιμασία γενικότερα στο πολιτικό σκηνικό με την τραγωδία, το έγκλημα των Ντεμπών. Εδώ χρειάζεται το πολιτικό σύστημα να δοκιμαστεί ακόμα και από την ψήφο των πολιτών, αρκεί να μην φτάσουμε σε άλλες καταστάσεις φυσικά. Και εδώ είναι το κρίσιμο ερώτημα. Πώς θα πείσετε εσείς να στηρίξουν ξανά ένα κόμμα, κίνημα? Άλλαξε το ΠΑΣΟΚ, κάνει κάτι διαφορετικό, προτείνει όλα αυτά κάτι διαφορετικό? Το ΠΑΣΟΚ είναι ένα κόμμα με τεράστια ιστορία. Σας ξαναείπα, εμείς προτάζουμε το πρόγραμμά μας. Το πρόγραμμά μας είναι ξεκάθαρο. Δεν με αφήσατε να ολοκληρώσω. Ήθελα να μιλήσω για την κοινωνική κατοικία, για το ασφαλιστικό. Σας ακούμε κύριε Νικολακόπουλε. Λοιπόν, για την κοινωνική κατοικία. Εδώ και ένα χρόνο φωνάζουμε ότι σε όλη την Ευρώπη, Πορτογαλία, Ισπανία, Ιταλία, έχουν πάρει μέτρα για να μπορέσουν να λύσουν αυτό το τεράστιο πρόβλημα με την έβρεση κατοικιών στους νέους και στα νέα ζευγάρια κυρίως. Τι προτείνουμε? 150.000 κατοικίες με χρήματα από το Ταμείο Ανάκαμψης. Βλέπουμε εδώ στην Καλαμάτα, να φέρουμε παράδειγμα από την Καλαμάτα. Τα διάρια έχουν φτάσει 400 και 500 ευρώ. Τα τριάρια έχουν φτάσει 700. Πώς θα μπορέσει ένα νέο ζευγάρι με καθαρό βασικό μισθό 667 ευρώ να συντηρήσει σπίτι? Δυστυχώς δεν μπορεί. Έχει καταντήσει η χώρα ένα τεράστιο Airbnb. Πρέπει να αλλάξουμε πολιτικές προς αυτή την κατεύθυνση. Το δημογραφικό έχει διωγγωθεί. Υπογεννητικότητα. Και άμα βάλουμε και την κλιματική αλλαγή, τους αγρότες. Ποιος κοιτάει τους αγρότες? Δεν πρέπει να προστατεύσουμε τα αγροτικά. Μου τα βάλατε όλα και νομίζω ότι έχετε. Είναι καλά κάνατε. Είναι κρίσιμο θέμα πλέον. Προφανώς είναι κρίσιμο θέμα. Να πάω στον κύριο Δούζη να τα δούμε λοιπόν και αυτά τα ζητήματα για τα οποία οι πολίτες θα κληθούν να πούν την άποψή τους.
Και εδώ νομίζω ότι θα πάμε έτσι και προς την ενότητα της Μεσσηνίας. Και κύριε Δουζή, ότι δεν ξέρω πόσο καλά τα έχει κάνει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, είτε στο κομμάτι της ακρίβειας, είναι κρίσιμο. Γιατί αν υπήρχαν πολιτικές που τα έχουμε κάνει καλά, θα πρέπει να έχουν πέσει και οι τιμές και οι πιέσεις. Νέο πληθωρισμός πέφτει. Εγώ βλέπω ακόμα και σήμερα διψήφιος ο αριθμός αύξησης των τροφίμων. Το ένα κομμάτι είναι αυτό. Και σε ό,τι έχει να κάνει με τα υπόλοιπα που θίξαν και οι συνομιλητές σας, τελικά η Νέα Δημοκρατία, να το πω έτσι, προσέχει και τους καταστατικούς της σκοπούς ως προς την ίδια την κοινωνική της βάση, αν το θέλετε. Προσέχει τους αγρότες, προσέχει τους μειέχοντες. Λοιπόν, νομίζω πως ναι, στο βαθμό που μπορεί και της επιτρέπεται. Λοιπόν, σχετικά με την ακρίβεια που λέτε, είναι γεγονός, παρά το ότι προσπαθεί η αντιπολίτευση να διαψεύσει μέσω fake news, ότι η ακρίβεια είναι ένα εισαγόμενο γεγονός, εντάξει, λόγω της ενεργειακής κρίσης. Λοιπόν, προσπαθούμε μέσα από τις πολιτικές μας να εξασφαλίσουμε ένα καλύτερο οικονομικό αύριο. Απλώσαμε ένα δίκτυο προστασίας στους ευάλωτους συμπολίτες μας, κάτι που η αντιπολίτευση λιδωρεί συνέχεια, όπως βλέπουμε, να φέρω παράδειγμα τα επιδόματα, και τη βοήθεια που δίνουμε σε όλους τους ανθρώπους μέσα από τα διάφορα καλάθια, όπως μας κοροϊδεύει η αντιπολίτευση, γιατί προφανώς η αντιπολίτευση δεν έχει συνειδητοποιήσει το πόσο ανάγκη έχουν οι πολίτες. Λοιπόν, παρόλα αυτά, κάνουμε παρεμβάσεις όπου μπορούμε. Και μπορώ να σας πω πάρα πολλά πράγματα, όπως είναι το να καλύψουμε το 90% της αύξησης του ρεύματος, να μειώσουμε τον έμφυα κατά 35%, μειώσαμε το δημόσιο χρέος, μειώσαμε πάνω από 50 φορολογικούς συντελεστές. Λοιπόν, συγγνώμη. Και δεν δημιουργήσαμε κανένα πλεόνασμα υπερφορολογώντας τη μεσαία τάξη. Λοιπόν, εφαρμόσαμε για πρώτη φορά πολιτική για ενίσχυση των νέων ανθρώπων. Κάτι που έφτασε το σημείο του ΣΥΡΙΖΑ, ο ΣΥΡΙΖΑ να μας κατηγορεί ότι είμαστε υπέρ των εργολάβων. Δηλαδή, ακόμα και εκεί, το ότι κάποιοι άνθρωποι θα βρούνε θέσεις εργασίας λόγω του ότι θα λειτουργήσουν πλέον τα συνεργεία, ακόμα και γι' αυτό είμαστε μείον. Λοιπόν, δεν μιλάμε, δηλαδή, είναι απαξίωση όλων ό,τι κάνουμε. Αύξηση του κατώτατου μισθού και των συντάξεων. Επισπεύσαμε την απονομή των συντάξεων. Προσελκύσαμε επενδύσεις και δημιουργήσαμε 300.000 θέσεις εργασίας με όλα τα έργα και τις επενδύσεις που έρχονται, πάρα πολύ μεγάλες επενδύσεις που στο παρελθόν δεν υπήρχαν καν. Λοιπόν, ας μην παραβλέπουμε ότι μεθαύριο 21 Απριλίου περιμένουμε και από την Standards & Poor's περιμένουμε να μας δώσει την επενδυτική βαθμίδα, κάτι το οποίο θα είναι πάρα πολύ καλό, γιατί περιμένουμε από την πορεία και άλλους οίκους να συνηγορήσουν σε αυτό. Έχουμε αύξηση. Φαντάζομαι ότι όλα αυτά πρέπει να έχουν αντανάκλαση στην κοινωνία. Δεν ξέρω αν εσείς πιστεύετε ότι η κοινωνία το αντιλαμβάνεται αυτό, είτε με τις επενδυτικές διαφημίδες. Προφανώς για την γενική πολιτική και την κατάσταση των αριθμών, καλά είναι. Οι αριθμοί μπορεί να λένε μια αλήθεια. Η κοινωνία τι λέει. Κύριε Γανελόπουλε, καταλαβαίνω απόλυτα τι θέλετε να πείτε, αλλά μιλάμε για ακρίβεια. Έτσι. Λοιπόν, δεν γίνεται να παραβλέπουμε, γιατί σας είπα γιατί φταίει η ακρίβεια. Αυτό που δεν έχουμε ακούσει ως τώρα είναι να μας λένε ότι φταίει ο Μητσοτάκης για τον πόλεμο στην Ουκρανία, φταίει ο Μητσοτάκης για τις υπερβολικές τιμές στο πετρέλαιο διεθνώς. Μόνο αυτό δεν έχουμε ακούσει. Λοιπόν, παρόλα αυτά, προσπαθούμε μέσα από τις πολιτικές που σας είπα πριν να κάνουμε ελαφρότερο όσο γίνεται το πρόβλημα που δημιουργείται πραγματικά. Δημιουργείται στο νοικοκυριό στην Ελλάδα. Δεν αμφισβήτησε κανείς ότι υπάρχει θέμα. Αλλά τουλάχιστον η Νέα Δημοκρατία κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί. Δεν είμαστε αυτοί που... αν κάτσουμε και σκεφτούμε το τι έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ, λοιπόν, που αυτοί φέρανε τα funds, νομοθέτησαν τους ηλεκτρονικούς πληστηριασμούς το 2017, κατέθεσαν τροπολογίες για αυταπάγγελτη δίωξη όσων εμποδίζουν τους πληστηριασμούς, κατάργησαν οριζόντια την προστασία της πρώτης κατοικίας, και όχι το 2015 που είπατε, κύριε Νικολακόπουλε, αλλά το 2019. Λοιπόν, μας παρέδωσε ένα ιδιωτικό χρέος. Είναι το ιδιωτικό νόμο ότι είναι αποτελειώσατε. Λοιπόν, επιτρέψτε μου. Λοιπόν, δεν γίνεται να έχουμε κάνει χίλια πράγματα, και αυτός είναι ο σκοπός. Δηλαδή, πρέπει ο κόσμος να μάθει με στοιχεία πλέον τι έχει κάνει η Νέα Δημοκρατία αυτά τα 4 χρόνια,
Και όχι, προσέξτε, όχι με αερολογίες, όχι αερολογίες και υποσχέσεις με λεπτότητα και άγνωστος χ. Εμείς μιλάμε με στοιχεία και αριθμούς. Αυτή είναι η διαφορά μας. Ο κόσμος το 19 ψήφισε τον κύριο Μητσοτάκη επειδή κατηγορούσε το ΣΥΡΙΖΑ για επιδημοτική πολιτική. Θέλετε να σας απαριθμίσω πόσα επιδόματα δώσατε εσείς, πόσο χρεώσατε τη χώρα, 45 δις. Μα τι συγκρίνετε τώρα, κύριε Νικολακόπουλε? Συγκρίνετε τα χρόνια διακυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ με τα χρόνια διακυβέρνησης μιας δημοκρατίας, τα οποία εμείς κληθήκαμε να αντιμετωπίσουμε κρίσεις πρωτόγνωρες, τις οποίες κρίσεις ευτυχώς που ήταν η Νέα Δημοκρατία. Ολοκληρώστε, κύριε Δούση. Κύριε Νικολακόπουλε, κάντε την πανέθεση για να πάω στον κύριο Μακρύ, παρακαλώ. Μίλησε για θέσεις εργασίας, 300.000 θέσεις. Δεν μας λέει ότι αυτές είναι μια απασχόληση. Μήπως, κύριε Δούση, ξέρετε ότι το Φλεβάρι πήραμε άλλη μια πρωτιά στην ανεργία των νέων ως 30 χρόνων στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Περάσαμε και τη Βουλγαρία. Απλά επειδή μιλήσατε για θέσεις εργασίας. Ωραία. Λοιπόν, στον κύριο Μακρύ, παρακαλώ. Ναι, ευχαριστώ. Κοιτάξτε να δείτε, και εγώ από εκεί που τελείωσε το προηγούμενο στη Μονομιλική θα ξεκινήσω. Αν ακούσετε τη Νέα Δημοκρατία αυτή τη στιγμή, θα νομίζετε ότι ζείτε σε μία άλλη χώρα. Αν ανακαλέσουμε στη μνήμη μας το 2019, θα θυμηθούμε ότι κατηγορούσε για επιδοματικές πολιτικές το ΣΥΡΙΖΑ και υποσχόταν και εδώ από τη Μεσσηνία. Πρέπει να ήταν και ο Γιάννης Βούλης, εδώ από το Μέγαρο Χορού, τότε είχε έρθει ο Πρωθυπουργός με το μεγάλο εκείνο σύνθημα «Πολλές και καλές δουλειές, 27% η ανεργία των νέων, είμαστε η πρώτη χώρα σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης». Σας κατηγορούν, και να μην το αφήσουμε αυτό, για φαντ και πρώτη κατοικία. Και λένε ότι... γιατί ουσιαστικά είναι και το θέμα των ημερών και το πρόγραμμα που ανακοινώσατε, αυτό θέλω να πω. Καλά κάνετε και το βάζετε. Πολύ καλά κάνετε και το βάζετε. Να υπενθυμίσω στους τηλεθεατές μας, εγώ το γνωρίζω και από το πεδίο της ενασχόλησής μου επαγγελματικά, ούτως ή άλλως. Οι εταιρείες διαχείρισης απαιτήσεων, νομοθετικό πλαίσιο ιδρύεται για πρώτη φορά στη χώρα μας το 2003. Είναι το νομοθετικό πλαίσιο εκείνο, το οποίο σήμερα χρησιμοποιούν, επί Πασόκ ή επί Νέας Δημοκρατίας ήταν, είναι το νομοθετικό πλαίσιο εκείνο, το οποίο χρησιμοποιούν τα funds σήμερα, οι εταιρείες διαχείρισης απαιτήσεων, γιατί τους προσφέρει φορολογική ατέλεια και δεν έχει καμία υποχρέωση για τις εταιρείες διαχείρισης απαιτήσεων όσον αφορά την υποχρεωτική ρύθμιση που πρέπει να κάνουν προς τους καταναλωτές και τους δανειολήπτες. Θα υπενθυμίσω την πρόσφατη απόφαση του Αρείου Πάγου, έτσι, όπου τα funds χρησιμοποίησαν το νόμο του 2003 και όχι το νόμο του 2015, γιατί ο νόμος του 2015 που ήρθε να βελτιώσει το πεδίο στον τομέα, στο κομμάτι αυτό, και υποχρέωνε τις εταιρείες διαχείρισης απαιτήσεων να κάνουν προτάσεις και ρυθμίσεις όσον αφορά τα δάνεια, και προφανώς είχε και μια υψηλή φορολόγηση η οποία θα επανέλθει. Καλά κάνετε και βάζετε, γιατί το άκουσα και θέλω να πω δύο πράγματα γι' αυτό. Για την επενδυτική βαθμίδα το ακούμε εδώ και 4 χρόνια. Έρχεται, πλησιάζει, κάντε υπομονή. Τώρα είναι προεκλογική υπόσχεση ξανά. Ενόψει των εκλογών. Εγώ το θυμάμαι το 2019. Μιλάμε για τις 21 Απριλίου. Είναι όπως το αεροδρόμιο της Καλαμάτας που έχει έρθει 3 φορές εδώ ο κύριος Μητσοτάκης και το έχει προαναγγείλει το 19, το 20, το 21. Και προχώρησε. Την ευαισθησία, ναι. Ούτε οι απαλωτριώσεις, Γιάννη, κύριε Δούλη, δεν έχουν γίνει ούτε οι απαλωτριώσεις. Ωραία, θα τα πούμε. Ολοκληρώστε με τα κεντρικά για να πάμε και στα τοπικά. Κοιτάξτε να δείτε τώρα, εμείς, επειδή ακούστηκε αυτό, Μια παρένθεση όσον αφορά το υγειονομικό σύστημα. Όταν παραλαμβάνει ο ΣΥΡΙΖΑ, υπενθυμίζω και το Γιάννη τον Νικολακόπουλο, το 2015 την κυβέρνηση, είναι 1,5 εκατομμύριο πολίτες, λόγω των πολιτικών της συγκυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας και ΠΑΣΟΚ, εκτός υγειονομικού συστήματος. Ανασφάλιστοι δεν έχουν κάνει καμία πρόσβαση. Ο πρώτος νόμος, το Γενάρη του 2015, είναι να καταργήσει το χαράτσι που είχε επιβάλει προηγούμενη κυβέρνηση, η νέα κυβέρνηση τότε του ΣΥΡΙΖΑ, και οι συμπολίτε μας αυτοί να αποκτήσουν ξανά πρόσβαση και σε φάρμακα και στη δημόσια υγεία. Προφανώς οι πολιτικές, σε αυτό θα συμφωνήσω με τον κύριο Νικολακόπουλο, και εκεί έχουμε και μία
ουσιώδη διαφορά στρατηγική με τη Νέα Δημοκρατία, η οποία ιδιωτικοποιεί το Εθνικό Σύστημα Υγείας, το βλέπουμε στα νομοσχέδια, με την είσοδο των ασφαλιστικών εταιριών και πάρα πολλά άλλα και την αποξίωση. Τώρα, όσον αφορά το πλαίσιο, μας κατηγόρησε, κύριε Κανελόπουλε, προχθές ο Υπουργός Οικονομικών, ή χθες μάλλον, ακούγοντας τις προτάσεις μας για τη διαχείριση του ιδιωτικού χρέους, ο κ. Σταϊκούρας, για τη διαχείριση του ιδιωτικού χρέους και την προστασία της πρώτης κατοικίας, ξέρετε γιατί μας κατηγόρησε. Ανακαλώ την ακριβή του φράση. Ο ΣΥΡΙΖΑ θέλει να επαναφέρει νόμο Κατσέλη Σταφάκη στην κοινωνία. Εμείς αντιμετωπίζουμε λοιπόν το ιδιωτικό χρέος σαν μία βόμβα αυτή τη στιγμή που απειλεί νοικοκυριά και επιχειρήσεις. Το 2018 ο ΣΥΡΙΖΑ επέκτηνε την προστασία της πρώτης κατοικίας μέχρι το τέλος της θητείας του. Το 2020 εγώ θα επικαλεστώ τη δήλωση του Κυριάκου του Μητσοτάκη από τη Βουλή λόγω COVID ότι θα επεκτείνει και αυτό το νόμο ΣΥΡΙΖΑ για την προστασία της κύριας κατοικίας και των ευάλωτων νοικοκυριών μέχρι τον Ιούλιο του 2020, γιατί τον Οκτώβριο είχε στόχο να φέρει το νέο πτωχευτικό κώδικα. Έχω πέντε αυτά λεπτά. Είναι τα δύο μεγάλα, όχι, ακούστε και δεν θα επανέλθω. Αυτά είναι τα δύο μεγάλα σχέδια, τα οποία υπάρχουν, τα δύο σχέδια που υπάρχουν και τη χώρα και το μεγάλο δίκτυο. Έχω πέντε λεπτά. Μία πλευρά η πρόταση ΣΥΡΙΖΑ για προστασία της πρώτης κατοικίας και για μία πλατφόρμα όσον αφορά τους δανειολήπτες, όπου θα μπορούν να ρυθμίζουν το χρέος τους, και με μία δικλίδα ασφαλείας πλέον, την οποία δεν έφερε ποτέ η Νέα Δημοκρατία, το είπαμε ρητά εμείς, τη δυνατότητα δικαστικής προσφυγής εφόσον ο πιστωτής, ο θεσμικός, δεν κάθεται στο τραπέζι των συζητήσεων, γιατί αυτό συμβαίνει σήμερα, κύριε Κανελόπουλε, με το πλαίσιο που έχει διαμορφώσει η Νέα Δημοκρατία, καμία τράπεζα και κανένα φαν δεν κάθεται να συζητήσει με τους πιστωτές. Και γιατί υπάρχει ένα παιχνίδι ρευστοποίησης real estate. Ωραία, δεν αναλύσουμε το θέμα αυτό. Θα έχουμε τη δυνατότητα να τα πούμε όλοι από κοντά. Είναι ο πτωχευτικός κώδικας της Νέας Δημοκρατίας που οδηγεί στην πτώχευση όχι μόνο εμπόρους πλέον, αυτό κρατήστε το, αλλά και τους επαγγελματίες, τους επιστήμονες, τους υποσυγκιάτες. Έχω πέντε λεπτά και θέλω λίγο να τα κάνουμε όσο το δυνατόν πιο γρήγορα γόνιμα. Κύριε Νικολακόπουλε, ξεκινάω με εσάς. Μεσσηνία. Θα κριθούν και ζητήματα εδώ στη Μεσσηνία. Εσείς τι προτείνετε και για την περιοχή, τι έγινε και τι δεν έγινε, αν το θέλετε. Δυστυχώς, τα τελευταία 10 χρόνια δεν έχει γίνει τίποτα για τη Μεσσηνία. Τα τελευταία μεγάλα έργα ήταν έργα Πασό. Από πού να ξεκινήσουμε? Από το δρόμο Καλαμάτα Ριζόμιλο Πύλο Μεθόνη, από το Ριζόμιλο Κορώνη, από το γεφύρι της Άρτας, το νέο γεφύρι της Άρτας, το φιλιατρινό φράγμα, από το Μιναγιώτικο, από όλο το παρχιακό δίκτυο που δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα. Να μιλήσουμε για το καλό νερό Τσακώνα, για το πύργο Σπάτρα. Το έχουμε ακούσει επανελειμμένος. Ήρθε τρεις φορές ο κ. Μητσοτάκης, μας είπε τα ίδια. Θα. Να μιλήσουμε για το λιμάνι της Καλαμάτας. Άκουσα από χτες τον κύριο Τσίπρα από την Καλαμάτα που μίλησε για το λιμάνι της Καλαμάτας και ότι πρέπει να γίνει εμπορικό. Σε μια τουριστική περιοχή, εμπορικό λιμάνι. Δεν ξέρω ποιοι τον συμβούλεψαν να πάρει τέτοια θέση. Αλλά εμένα μου φαίνεται πολύ περίεργο. Να μιλήσουμε για τα ζητήματα τα αγροτικά της Μεσσηνίας. 2 χρόνια η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας κοροϊδεύει τους αγρότες με το θέμα της σταφίδας. Είδαμε τη σταφίδα να έχει φτάσει στα 60 λεπτά. Και αυτό είναι αποκλειστική ευθύνη του κύριου Μητσοτάκη. Και με περωτήσεις και προσπάθεια μέσα από τη Βουλή και με φορείς. Προσπαθήσαμε να πείσουμε την κυβέρνηση να απορροφήσει τη σταφίδα για να επανέλθει η τιμή στην αγορά. Δυστυχώς η τιμή παραμένει στα 60 λεπτά, γιατί έχουν αυξηθεί τα αποθέματα λόγω της περίοδου COVID, οπότε καταλαβαίνετε ότι η παραγωγή είναι σε απόγνωση. Να μιλήσουμε για το ΠΟΠ ΕΛΙΑ. Δυστυχώς η κυβέρνηση δεν έχει εθνική στρατηγική για τα ΠΟΠ προϊόντα. Θα πάθει το ΠΟΠ ΕΛΙΑ, οδεύουμε προς τα εκεί, ό,τι έπαθε και η επιτραπέζια. Να μιλήσουμε πολιτική για τους αγρότες. Δυστυχώς δεν έκανε τίποτα η Νέα Δημοκρατία. Βλέπουμε εδώ στη Μεσσηνία ότι το τεράστιο κόστος παραγωγής
θέτει πολλούς αγρότες εκτός επαγγέλματος. Οι νέοι αναγκάζονται να εγκαταλείψουν το επάγγελμα. Αναγκάζονται να εγκαταλείψουν καλλιέργειες. Και άμα όλα αυτά βάλουμε και το δημογραφικό, γιατί την Ήπεθρο, μην γελιόμαστε, οι αγρότες την κρατάγανε. Το πρόβλημα εντείνεται ακόμα περισσότερο. Να μιλήσουμε για αστυνόμευση στην επαρχία που έχουν κλείσει τα περισσότερα αστυνομικά τμήματα. Πείτε μου, ποιος νέος θα πάει να κατασταθεί σε μια περιοχή εκτός Καλαμάτας όταν δεν έχει βασικές δομές υγείας, δεν υπάρχει αστυνόμευση, δεν έχει ένα οδικό δίκτυο που να αισθάνεται ασφάλεια. Γιατί εγώ, επειδή λόγω δουλειάς τυχαίνει να πηγαίνω 3-4 φορές την εβδομάδα προς την Πύλο, λέω αμήν να φτάσω. Δηλαδή είναι κάποια ζωτική σημασίας προβλήματα που ακούγαμε θα όλες τις προηγούμενες τετραετίες και δυστυχώς δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα. 10 χρόνια χαμένα για τη Μεσσηνία, 10 χρόνια χαμένα για την Πελοπόννησο, 10 χρόνια χαμένα για την Ελλάδα. Για να ακούσω τώρα και τους υπόλοιπους. Θα κλείσουμε τον κύριο Δούζη για να απαντήσει και σε όλα αυτά που προφανώς υπάρχουν. Κύριε Μακρύ, Νέα Δημοκρατία, προφανώς οι πολίτες κρίνουν και το έργο που έχει γίνει. Και προφανώς οι πολίτες αξιολογούν και αυτά που λέτε. Και ο κύριος Τσίπρας και από την Καλαμάτα έθεσε ένα δικό του προγραμματικό πλαίσιο για την περιοχή. Κοιτάξτε να δείτε, άμα ακούσει κανένας πάντως το Πασόκ, θα θεωρήσει ότι το Πασόκ έχει προέλθει από μια παρθενογένεση, δεν κυβέρνησε ποτέ τον τόπο αυτό. Δεν ήταν η δύναμη εκείνη που μαζί με τη Νέα Δημοκρατία οδήγησαν τη χώρα στα μνημόνια το 2010 και σε αυτή την πολύ δύσκολη δεκαετία την οποία πηγαίνουμε σήμερα. Για την οποία. Καταστροφική κυβέρνηση του Καραμαλή που του δώσατε άφηση αμαρτιών. Αυτή η κυβέρνηση του 2004-2009. Και από την οποία η μοναδική δύναμη πολιτική η οποία έχει το πολιτικό κεφάλαιο. Γιατί δοκίμασε και στην πράξη και η συγκυβέρνηση Πασόκ Νέα Δημοκρατία το 2012-2014 να βγάλουν τη χώρα από τα μνημόνια, δεν μπόρεσαν. Ήταν τελικά ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και ο Αλέξης ο Τσίπρας, αφήνοντας καθαρό πεδίο στις επόμενες κυβερνήσεις. Το μνημόνιο υπογράψατε. Όσον αφορά το έχει υπογράψει η Νέα Δημοκρατία το τρίτο μνημόνιο, μην το ξεχνάμε. Κύριε Μακρύ, δεσμεύσατε την πολιτεία τη χώρα για 99 χρόνια. Λοιπόν. Και ένα μνημόνιο που. Ωραία, γιατί αφού είχατε. Κύριε Νικολακόπουλο, αφού είχατε. Να πάμε στα τη Μεσσηνία, δεν έχω χρόνο, σα παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν εφαρμόζατε το 12-14 να μα βγάλετε να τελειώνει. Κύριε Μακρύ, μείνετε στα τη Μεσσηνία, παρακαλώ. Να σώσει τη χώρα, κύριε Μακρύ. Εντάξει, για τα τοπικά ζητήματα, εγώ θα προσυπογράψω αρκετά πράγματα από αυτά τα οποία ανέφερε ο Γιάννης Νικολακόπουλος όσον αφορά την κατάσταση στο κομμάτι των υποδομών. Και βλέπω και μια ευαισθησία που είναι πάρα πολύ σημαντική όσον αφορά τον αγροτικό τομέα και μια αγωνία, ένα άγχος το οποίο το συμμερίζομαι όσον αφορά την Ήπεθρο. Τους νέους ανθρώπους, την εγκατάλειψη, το ρεύμα στικοποίησης το οποίο υπάρχει, έτσι. Και προφανώς εκεί πρέπει να δοθούν λύσεις. Θα πω όμως ότι στις συναντήσεις και φαντάζομαι και οι υπόλοιποι συνομιλητές μου το έχουν ζήσει. Και εδώ στη Μεσσηνία, με τον αγροτικό κόσμο, το μεγάλο τους άγχος, ιδίως στα τελευταία χρόνια, είναι η μεγάλη πληθωριστική ενεργειακή πίεση την οποία δέχονται, η αύξηση, οι τεράστιες αυξήσεις που υπάρχουν στις πρώτες ύλες και στους κοινοτρόφους και στους αγρότες και το ενεργειακό, τα καύσιμα, τα οποία έχουν τα επαγγέλματα ειδικά αυτά και ειδικά τον αγροτικό τομέα, κύριε Κανελόπουλο, τον έχουν βλάψει ανεπανόρθωτα και είναι κάτι το οποίο πρέπει να το διορθώσουμε. Εγώ αναφέρθηκα προηγουμένως στις πολιτικές, οι οποίες είναι αναγκαίες, τη μείωση των έμεσων φόρων του ΦΠΑ σε καύσιμα, ενεργειακό, βασικά είδη διατροφής, γιατί είναι μια λυσίδα. Μια άλλη συνταγή ακολουθεί μέχρι σήμερα η κυβέρνηση, είναι η συνταγή της χρηματοδότησης του φαύλου κύκλου της εσφροκέρδειας συγκεκριμένων ισχυρών συμφερόντων. Και ένα σχόλιο όσον αφορά τα έργα υποδομής, δεν έχει μέχρι σήμερα, είπα για το αεροδρόμιο, είναι πρωτοφανές. Ο Πρωθυπουργός έχει έρθει 3 φορές και το έχει προαναγγείλει την τελευταία τετραετία. Όσον αφορά τους δρόμους, για να μην σας ταλαιπωρήσω, ούτε ένα τετραγωνικό μέτρο. Κριτική θυμάμαι ακόμα και από βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας όσον αφορά το επαρχιακό δίκτυο για την εγκατάλειψή του και την κακή κατάσταση στην οποία βρίσκεται. Το Γιάννη Λαμπρόπουλο αναφέρομαι, έγραφε κριτική
Και όσον αφορά το φιλιατρινό φράγμα που για μένα και για μένα προσωπικά αλλά και για τον αγροτικό τομέα, για το πρωτογενή, είναι πάρα πολύ σημαντικό, θα πω τα εξής, γιατί άκουσα ότι δεν ολοκληρώθηκε κανένα έργο, αλλά δεν άκουσα και κανένα έργο κανένας άλλου. Το 2017 θα υπενθυμίσω σε όλους τους τηλεθεατές, κύριε, που μας ακούνε, ότι το φιλιατρινό φράγμα ολοκληρώθηκε από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Ένα έργο το οποίο η προηγούμενη κυβέρνηση είχε αφήσει χωρίς δίκτυα. Το 19 φεύγοντας από την κυβέρνηση έχει δεσμεύσει στο αγροτικό ΕΣΠΑ, λέω συγκεκριμένα πράγματα, πιστώσεις ύψους 45 εκατομμυρίων ευρώ για τα αρδευτικά δίκτυα. Ένα έργο το οποίο θα αναζωογονήσει τον κάδο τριφυλίας, υδροδοτώντας φθηνά 35.000 στρέμματα. Και το δικό μου το ερώτημα είναι, πραγματικά είναι απορία και τη βάζω καλόπιστα. Έχει η προηγούμενη κυβέρνηση, γιατί υπάρχει μια συνέχεια στο κράτος, κύριε Καπιτό. Η προηγούμενη κυβέρνηση έκανε ένα έργο σημαντικό, το αφήνει. Και σου αφήνει και τα χρήματα για να φτιάξει τα δίκτυα. Γιατί 4 χρόνια δεν έχει γίνει τίποτα. Πού οφείλεται αυτό? Είναι ο κύριος Δούς εδώ. Κοιτάξτε τώρα, μου ιντριγκάρετε την κουβέντα και μπορώ να πω και. Το ολοκλήρωσα εγώ, να κόψω μπορδέλα. Μου ιντριγκάρετε την κουβέντα και μπορώ να πω και εγώ αρκετά. Γιατί αν η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ είχε προχωρήσει το έργο του Καλαμάτα Ριζόμιλος, δεν θα συζητάγαμε σήμερα για το Καλαμάτα Ριζόμιλος. Ενταγμένο ήταν στον προϋπολογισμό του 2014, μόλις ξαναλάβατε. Μην τα ξεχνάμε και αυτά, κύριε Μακρύ. Να λέμε όλα. Εννοείται η παραλιακή χάραξη. Την παραλιακή τότε. Χωρίς λεφτά όμως, χωρίς πόρτο. Ήταν ενταγμένοι στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Δεν υπήρχαν λεφτά, κύριε Κανελόπουλο. Στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων πάντα υπάρχουν λεφτά και το ξέρετε, κάθε προϋπολογισμό εντάσσονται τα χρήματα. Δεν είχε δεσμευμένους πόρους, αλλά είναι και ένα θέμα το οποίο, αν θέλετε να πούμε, είναι σοκοφρονικό. Όχι, μην το κάνουμε τώρα, σας παρακαλώ. Έχω μόλις 2 λεπτά. Θα τον ξοδέψω τον χρόνο από τον κύριο Δούση. Στις αρχές του 19, λοιπόν, στον κύριο Δούση, παρακαλώ και να κλείσουμε και θα κάνουμε την κουβέντα. Δεσμεύουμε για από κοντά. Παρακαλώ, κύριε Δούση. Λοιπόν. Ακούω τόση ώρα τους συνομιλητές μου για τα θέματα της Μεσσηνίας και το μόνο που έχουν να πούν είναι τι δεν κάνουν οι άλλοι. Τι δεν έχουμε κάνει εμείς για να βοηθήσουμε όλα αυτά, δεν μίλησε κανείς. Λοιπόν, εγώ λοιπόν από την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας θα μιλήσω και θα σας πω το τι έχουμε κάνει. Λοιπόν, αλλά θα ξεκινήσω από κάτι άλλο. Είχα τη χαρά να παρευρίσκομαι στην ομιλία του Πρωθυπουργού και Πρόεδρου της Νέας Δημοκρατίας, του κ. Μητσοτάκη, στην Τρίπολη, φέτος το χειμώνα. Το θυμάστε πολύ καλά, το είχατε καλύψει. Λοιπόν, σε αυτή την ομιλία, λοιπόν, τα περισσότερα θέματα αφορούσαν την Πελοπόννησο. Αφορούσαν τα έργα που γίνονται και τα έργα που θα γίνουν στην Πελοπόννησο. Θυμάμαι πάρα πολύ καλά, γιατί είχε γίνει μεγάλο σούσουρο που μου την πέσαν σε εισαγωγικά οι πρόεδροι των άλλων νομών. Γιατί ο κύριος Μητσοτάκης μιλούσε συνέχεια για τη Μεσσηνία. Έλεγε συνέχεια για έργα στη Μεσσηνία. Και είχε γίνει το ανέκδοτο για ότι τι γίνεται πια σε αυτή τη Μεσσηνία. Έτσι κατέληξε αυτή η συνάντηση στην Τρίπολη. Δεν έχει γίνει τίποτα εδώ. Είναι λογικό αυτό. Δεν έχει κάνει και τώρα θα σας απαντήσω και σε αυτό. Λοιπόν, και να τα, θέλετε να τα πιάσουμε ένα-ένα για να τα βάλουμε τα πράγματα. Γρήγορα, γρήγορα. Κύριε Δούζη, παρακαλώ λίγο γρήγορα. Παρακαλώ λίγο σύντομα. Λοιπόν, ναι, τι θέλετε να μιλήσουμε για το Ριζόμιλο Σπύλο Μεθόνη, όπου αμέσως μετά το Πάσχα, και τα ξέρετε όλα αυτά, και εσείς κύριε Κανελόπουλο μέσα στο ρεπορτάζ σας, αλλά και οι συνομιλητές μου. Αμέσως μετά το Πάσχα υπογράφει τη σύμβαση με την ανάδοχο εταιρεία και έτσι ξεκινά το έργο το οποίο είναι υποχρεωμένο να παραδοθεί μέσα σε 4 χρόνια. Λοιπόν, με κεφάλαιο της εταιρείας και το ελληνικό δημόσιο θα ξεκινήσει την αποπληρωμή του έργου μετά την ολοκλήρωσή του, αμέσως μετά το Πάσχα. Να μιλήσουμε για την παραχώρηση του αεροδρομίου της Καλαμάτας, όπου έχει τελειώσει ήδη η πρώτη φάση του διαγωνισμού για εκδήλωση ενδιαφέροντος από τις εταιρείες. Γίνεται αξιολόγηση των φακέλων αυτή τη στιγμή που μιλάμε και το Σεπτέμβριο που θα μας έρθει θα γίνει η δεύτερη φάση του διαγωνισμού που θα αφορά τις προσφορές για να επιλεγεί η ανάδοχη εταιρεία, κάτι το οποίο ανακοίνωσε το 2019 ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Ξεμπλοκάρουμε επιτέλους την υπόθεση του δρόμου Πύργος Καλόνερο Τσακώνα με ανάθεση ήδη στην Ολυμπία Οδό. Λοιπόν, την επικαιροποίηση των μελετών και την εξέβρεση βέλτιστης λύσης για τα 22 χιλιόμετρα που είναι για την περίπτωση του Καϊάφα που λέμε. Αλλά έχουμε απόρριψη ήδη, το ξέρετε πολύ καλά, από το Συμβούλιο της Επικρατείας για τις περιβαλλοντολογικές μελέτες. Λοιπόν, συγγνώμη που τα λέω γρήγορα, αλλά μου είπατε ότι δεν έχουμε χρόνο. Ναι, απλά να ρωτήσω κάτι. Λοιπόν, προφανώς καταλαβαίνω ότι και το ίδιο είπε και ο κύριος Μακρύς, ότι μια σειρά έργα μπορεί να έχουν δρομολογηθεί. Το θέμα είναι τι έχει γίνει. Θα μπορούσε να υπάρξει καλύτερη ταχύτητα, να το πω έτσι. Θα μπορούσε να υπάρξει πιο γρήγορη απόδοση. Να.
Γι' αυτό αναφέρομαι στο κάθε έργο ξεχωριστά σε τι φάση βρισκόμαστε και πού έχουμε αντιμετωπίσει τα προβλήματα. Γι' αυτό σας το λέω. Δεν είπα εγώ ποτέ ότι η Νέα Δημοκρατία έκανε παράδεισο τη Μεσσηνία μέσα 4 χρόνια. Δουλεύει όμως για τη Μεσσηνία. Και αυτό το βλέπουμε. Μιλάμε για πάρα πολλά έργα τα οποία γίνεται τόσο από την περιφέρεια, εντάξει, σε συνεργασία με τη Νέα Δημοκρατία. Και αυτό νομίζω ότι δεν πρέπει να το ξεχνάμε ποτέ. Δεν έδωσε όμως 20 χιλιάρικα να φτιάξει το σύστημα τηλεδιοίκησης και είχαμε την τραγωδία που. Λοιπόν, μην το ανοίξουμε αυτό, θα έχουμε δυνατότητα να κάνουμε την κουβέντα αυτή. Μην ανοίξουμε αυτό το θέμα, κύριε Μακρύ, γιατί οι ευθύνες υπάρχουν παντού και διαχωρίζουν. Θα παρακαλέσω να κάνουμε αυτή την κουβέντα από κοντά, γιατί θα έχουμε τον χρόνο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τους τρεις. Και τους τρεις θα κάνουμε αυτή την κουβέντα από κοντά, γιατί είναι άκομψη και η απόσταση για να μπορέσω να. Παρακαλώ. Λοιπόν, ευχαριστώ και τους τρεις. Νομίζω οι πολίτες μπορούν να βγάλουν τα συμπερασματά τους και να αξιολογήσουν θέσεις και κόμματα και πρόσωπα. Νομίζω ότι και με τους τρεις αξιόλογους προσκεκλημένους θα έχουμε δυνατότητα την κουβέντα να την κάνουμε εδώ στο στούντιο. Ευχαριστήσουμε μαζί μας και εσάς που ήσασταν μαζί μας μέχρι αυτή την ώρα. Ραντεβού την επόμενη εβδομάδα. Καλή σας νύχτα.